Μπρόκολο και μπάρα, το podcast που εστιάζει σε θέματα διατροφής, άσκησης, αυτοφροντίδας, υγείας, με τον Στέφανο Παπαναστασίου, διατροφολόγο, και τον Δημήτρη Βουδούρη, καθηγητή φυσικής αγωγής. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε για μία ακόμα φορά σε ένα επεισόδιο του podcast Μπρόκολο και μπάρα. Γεια σου Στέφανε. Καλησπέρα Δημήτρη, καλησπέρα σε όλους. Χαίρομαι που είμαστε σε ακόμα ένα επεισόδιο. Στο νέο στούντιο. Να σου πω λίγο τα στατιστικά μας. Ξεκινήσαμε πέρσι με έναν στόχο, να βγάζουμε ένα podcast ανά εβδομάδα. Όπως όλα τα πράγματα, έτσι στοχοθετείς. Αυτό είναι και βάλαμε τον πύχη ψηλά, αν υποθέσουμε και αν αναλογιστούμε μάλλον έτσι, το πόσο πιεσμένο πρόγραμμα έχουμε. Ακριβώς. Τελικά δεν παίζαμε και πάρα πολύ έξω, Δημήτρη, γιατί είμαστε περίπου σε ένα podcast ανά 2 εβδομάδες. Οπότε, περίπου στη μέση. Και μέσα στο 24 θα προσπαθήσουμε να πλησιάσουμε ξανά τον αρχικό στόχο. Έτσι, τώρα δηλαδή, που πήρε μπρος η μηχανή, ανεβαίνουν οι στροφές. Η αρχή ήταν δηλαδή. Λοιπόν, οπότε έτσι με φόρα που λέμε, έλα με φόρα. Έχουμε ένα θέμα να συζητήσουμε σήμερα, Δημήτρη, πολύ ενδιαφέρον. Βασικά κάθε θέμα είναι ενδιαφέρον, αλλά αυτό προσωπικά εμένα μου άρεσε πάρα πολύ όταν το είχα διαβάσει, όταν το είχα μελετήσει. Γίνεται ένα γεύμα, λες, να σε παχύνει? Το έχεις σκεφτεί και εσύ, σίγουρα θα έχεις διερωτηθεί. Δηλαδή πας έξω σε ένα εστιατόριο, ακολουθείς μια normal διατροφή, κάνεις την άσκησή σου, αλλά τυχαίνει μια μέρα και τρως αρκετά παραπάνω. Σου έχει συμβεί σίγουρα. Τι ακριβώς συμβαίνει με το σώμα σου? Παίρνεις κιλά, πόσα κιλά, πόσο λίπος, χαλάς την προσπάθειά σου? Πόσο καταστροφικό είναι αυτό? Ακριβώς. Σήμερα θα το αναλύσουμε, να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει στο σώμα σου σε εκείνες τις στιγμές και τι μπορείς να κάνεις για να το διαχειριστείς κιόλας. Και γιατί δεν πρέπει να αγχώνεται ο κόσμος? Γιατί ακριβώς αυτή η παγίδα, ακριβώς το θέμα το οποίο θα κουβεντιάσουμε και θα προσπαθήσουμε να αναλύσουμε σήμερα και να αποδαιμονοποιήσουμε, είναι μία από τις 3-4 πολύ βασικές παγίδες στην οποία πέφτει ο διαιτώμενος ή ο ασκούμενος και πολλές φορές αποτελεί την αρχή του κακού. Δηλαδή από εκεί ξεκινάει μετά μια κατηφόρα που οδηγεί στην εγκατάλειψη. Ναι. Πολλές φορές δηλαδή βλέπουν τη ζυγαριά, πανικοβάλλονται, νιώθουν πολύ άσχημα για τον εαυτό τους, μιλάνε πολύ επικριτικά στον εαυτό τους, μια εσωτερική φωνή, και αυτό τους οδηγεί σε υποτροπή στην υποτροπή και την παρέτηση. Ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό να το εξηγήσουμε σήμερα. Άρα, ας ξεκινήσουμε δίνοντας τη γενική εικόνα, Δημήτρη. Κάτι που μου αρέσει να λέω σε όσους συνεργαζόμαστε. Κάθε φορά που πελαγώνεις, που αγχώνεσαι με μια κατάσταση, καλό είναι να βγαίνεις έξω από αυτήν και να το βλέπεις λίγο πιο σφαιρικά το πράγμα. Τι εννοώ στο κομμάτι της διατροφής? Εστιάζεις ένα γεύμα που κάνεις σε ένα εστιατόριο και παραέφαγες. Καλό είναι να θυμηθείς τι έχεις φάει όλη την εβδομάδα. Ήταν καλή η διατροφή σου? Ή να θυμηθείς τι έχει συμβεί όλο το μήνα. Έχεις χάσει 3-4 κιλά. Τα γεύματά σου όλα στην πλειοψηφία τους είναι πολύ πολύ προσεχμένα και ένα γεύμα σου ξέφυγε. Δεν έχει τόσο σημασία. Η διατροφή λειτουργεί αθροιστικά. Δηλαδή σημασία έχει τι κάνεις στα περισσότερα γεύματά σου, όχι τι συμβαίνει σε ένα γεύμα από αυτά. Για να το δούμε και λίγο αριθμητικά, Δημήτρη. Σκέψου ότι μέσα σε μία μέρα κάποιος κάνει π.χ. τώρα 4 γεύματα. Μέσα σε μία εβδομάδα, 4 γεύματα επί 7 μέρες εβδομάδα, περίπου 30 γεύματα. Μέσα στο μήνα, επί 4 εβδομάδες, δηλαδή είναι περίπου 120 γεύματα. Το έχω κάνει πάρα πολλές φορές αυτά τα μαθηματικά, γι' αυτό τα λέω έτσι γρήγορα. Μην νομίζω ότι είναι κανένα ξεφτέρι. Οπότε, αν εστιάζεις στο ένα γεύμα από τα 120 του μήνα, σκέψου πόσο χαλάς, είναι κακή επένδυση της ενέργειάς σου και των συναισθημάτων σου. Αυτό το πράγμα. Μπορεί να πραγματικά να σκάσεις για το τίποτα. Όπως βέβαια, να το πούμε και ανάποδα, να μιλήσουμε και με αυτό το παράδειγμα. Πόσο υψηλά θα έχεις τις προσδοκίες σου για αποτελέσματα εάν έκανες μία ημέρα καλής διατροφής την εβδομάδα. Άρα, όπως ούτε μία μέρα καλής διατροφής την εβδομάδα δεν μπορεί να σου φέρει θετικά αποτελέσματα, ούτε μία φορά, αν έτσι ξεφύγεις, περάσει λίγο καλύτερα και φας και λίγο παραπάνω, μπορεί να σε καταστρέψει. Και το ίδιο ισχύει, γι' αυτό λέμε είναι σημαντικό να έρχεσαι από πλευράς παρατηρητή, να βγαίνεις στο πρόβλημα. Το ίδιο ισχύει για το κάθετη. Θα μπορούσε ένα πολύμηνο έτσι, διάβασμα για να περάσεις κάπου σε ένα πανεπιστήμιο να χαλάσει επειδή είναι Σαββατοκύριακο, ας πούμε, το έριξες έξω, δεν άραξες βιβλίο, πήγες μια εκδρομή,
Όχι. Ακριβώς. Ίσα-ίσα που θα μπορούσε να λειτουργήσει και αποσυμφοριστικά. Να σε χαλαρώσει, να σε κουράσει, να φύγει λίγο τη ρουτίνα. Κάπως έτσι πάντα το βλέπει ο κόσμος. Σου δώσει κίνητρο, ενέργεια να συνεχίσεις απτοήτως την προσπάθεια. Οπότε, Δημήτρη, ας το αναλύσουμε λίγο. Γιατί θα πας σε ένα ωραίο Ιταλικό, ας πούμε, εσύ ή και εγώ, ή θα πας για σούσι, ή θα πας για οτιδήποτε έχεις στο μυαλό σου. Για παϊδάκια εκεί πέρα, για μεξικάνικο, για όλα τα ωραία πράγματα αυτού του κόσμου. Και τι θα συμβεί? Αν ζυγιστείς την άλλη μέρα, που όπως θα πούμε μετά, καλό είναι να μην ζυγιστείς για λόγους ψυχολογικούς, θα διαπιστώσεις ότι στη ζυγαριά σου είσαι συν 1 κιλό ή και συν 2 κιλά. Τώρα, γιατί συμβαίνει αυτό, Δημήτρη? Εγώ θα ξεκινήσω με τον πρώτο παράγοντα, που είναι λίγο πιο, να το πούμε, επιστημονικός. Στο σώμα μας έχουμε 2 αποθήκες ενέργειας. Η μία είναι ολοφάνερη, είναι το σωματικό μας λίπος. Το βρίσκεις πανεύκολα είτε στην κοιλιά σου, είτε στα χέρια σου, είτε στους μυρούς σου, όπου ο καθένας αποθηκεύει το σωματικό λίπος βάσει των γονιδίων του. Σε κάποια σημεία λίγο περισσότερο, σε κάποια σημεία λίγο λιγότερο. Εκεί είναι η μεγάλη σου αποθήκη. Θα λέγαμε σε ένα σπίτι είναι το γκαράζ σου, δηλαδή η τεράστια αποθήκη που μπορείς να βάζεις ό,τι περισσεύει από το σπίτι. Έχουμε όμως και μια μικρή αποθήκη στο σώμα μας, το λεγόμενο γλυκογόνο, το οποίο υπάρχει στο σηκώτη μας και στη μυϊκή μας μάζα. Αυτή είναι η μικρή αποθήκη. Είναι ένα μικρό αποθηκάκι που έχεις μέσα στο σπίτι σου. Εκεί αποθηκεύονται οι υδατάνθρακες της διατροφής. Να εξηγήσουμε, όταν κάνεις ένα γεύμα έξω, τα περισσότερα πράγματα που θα πάρεις θα έχουν μέσα ένα υδατανθρακικό περιεχόμενο. Θα είναι τα ψωμιά σου, τα ορεκτικά σου, τα μακαρόνια σου, τα γλυκά σου, το ποτό σου, το γλυκό σου. Δηλαδή πράγματα που είναι αμιγώς υδατάνθρακες. Άρα το γλυκογόνο σου θα γεμίσει. Για να το δώσουμε λίγο με νούμερα, να καταλάβει κανείς γιατί τις είπα μεγάλη και μικρή αποθήκη αντίστοιχα. Το γλυκογόνο σου μπορεί να χωρέσει μέσα περίπου 2.000 θερμίδες. Ωραία. Αν αναλογιστείς ότι ένα γεύμα έξω θα σου καλύψει με τους υδατάνθρακες, μπορεί να φτάσει και τις 2.000 θερμίδες και τις 3.000 θερμίδες και τις 4.000 ανάλογα με το πόσο πολύ έφαγες και τις αντοχές σου και τι βρίσκεις μπροστά σου. Το γλυκογόνο θα γεμίσει σίγουρα με γραμμάρια υδατανθράκων. Πρόσεξε τώρα, Δημήτρη και ακροατές μας. Κάθε γραμμάριο υδατανθράκων δεσμεύει 3 μόρια νερού. Οπότε δεν είναι μόνο τα γραμμάρια υδατανθράκων που λαμβάνεις, είναι ότι ανεβαίνουν και τα υγρά στο σώμα σου. Αυτά γεμίζοντας το γλυκογόνο. Είπαμε ότι αυτή η αποθήκη είναι περίπου 2.000 θερμίδες. Σε κάποιους ανθρώπους πιο μεγαλόσωμους ή πιο γυμνασμένους αθλητές, αυτό μπορεί να φτάνει και τις 3.000 και τις 4.000 θερμίδες το γλυκογόνο. Οπότε μπορεί ένας αθλητής να κάνει ένα γεύμα, μου έχει τύχει αυτό, Δημήτρη, και να ζυγιστεί την επόμενη μέρα να είναι συν 7 κιλά, συν 6-7 κιλά, επειδή το γλυκογόνο είναι. Στον αθλητή, μάλιστα, να πούμε ότι θεωρείται και προσόν αυτό. Δηλαδή, είναι χαρακτηριστικό των πολύ καλά γυμνασμένων ανθρώπων και των αθλητών ότι έχουν την ικανότητα, τη δυνατότητα να αποθηκεύουν παραπάνω γλυκογόνο. Γιατί ένας αθλητής την επόμενη μέρα θα το ξοδέψει το γλυκογόνο αυτό για να παράγει ενέργεια. Άρα τι, να είναι αποδοτικό στην προπόνησή του ή στο αγώνα του. Άρα μέρος των προσαρμογών που πετυχαίνει ένας αθλητής ή ένας άνθρωπος που γυμνάζεται συστηματικά είναι και αυτό. Δημιουργείς δηλαδή την ικανότητα στη μυϊκή σου ίνα, στο μυϊκό σου ιστό να αποθηκεύει παραπάνω γλυκογόνο. Είναι προσόν λοιπόν, δεν είναι μειονέκτημα. Ακριβώς. Και γυρνώντας πίσω εκεί στις αποθήκες ενέργειας, όταν ξεχυλήσει το γλυκογόνο σου, που αυτό με ένα καλό γεύμα έξω δεν είναι πολύ μεγάλη προσπάθεια, θα συμβεί, τότε το εναπομείναν ποσό των υδατανθράκων που λαμβάνεις αποθηκεύεται στο σωματικό σου λίπος. Οπότε ποσοστιαία θα λέγαμε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό του γεύματος έξω αποθηκεύεται στο γλυκογόνο και ένα μικρότερο στο σωματικό σου λίπος. Ανεβαίνουν τα υγρά στο σώμα, οπότε η ζυγαριά ανεβαίνει. Η φιλοσοφία είναι να καταλάβει ο κόσμος ότι το ανθρώπινο σώμα λειτουργεί μια απίστευτη, μια συγκινητική σοφία. Επειδή παλαιότερα τα πράγματα δεν ήταν έτσι. Δηλαδή, παλαιότερα ζούσαμε στην Ύπαιθρο, ζούσαμε στις σπηλιές και η επιβίωση ήταν το νούμερο 1 στόχος. Έπρεπε να επιβιώσουμε. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα ότι ο ανθρώπινος οργανισμός να είναι εκπαιδευμένος και στοχευμένος στο να μην πηγαίνει τίποτα χαμένο.
το κάθε τι να αποθηκεύεται. Άρα, όσο φάω, τόσο θα αποθηκεύσω. Απλά πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι το μεγαλύτερο ποσοστό από ένα πλούσιο γεύμα που θα φάει σε μία ημέρα θα είναι γλυκογόνο. Και ό,τι περισσέψει δεν θα πάει χαμένο, θα είναι σίγουρα στη μεγάλη δεξαμενή του λίπους. Ακριβώς. Και για να μην αγχωθεί κάποιος ότι θα γεμίσει το γλυκογόνο δεν σημαίνει ότι θα είναι για πάντα γεμάτο. Όχι βέβαια, για μία ημέρα. Αλλά την επόμενη σου μέρα, αν η διατροφή σου πάλι είναι ρυθμισμένη ή γυμναστής, πάλι θα διάσει το γλυκογόνο σου, η αποθήκη αυτή, θα φύγουν τα υγρά από το σώμα σου, γιατί είπαμε κάθε γραμμάριο υδατανθράκων δεσμευτήρια μόρια νερού. Οπότε θα δεις ξαφνικά μετά από 2 μέρες να είσαι μείον αυτό το 1,5-2 κιλά που πήρες με το γεύμα έξω. Αυτό είναι σημαντικό να το καταλάβετε με τον γλυκογόνο, κυρίες και κύριοι που μας ακούτε και μας βλέπετε αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, αν αποθηκεύσω 1 κιλό γλυκογόνο αυτή τη στιγμή μέσα από την διατροφή μου, σήμερα που είναι Σάββατο βράδυ, έρχεται Σάββατο βράδυ, ακόμα είναι Σάββατο μεσημέρι. Αν ζυγιστώ την επόμενη μέρα με το υγρό που θα δεσμεύσει, με τα υγρά, και είπαμε κάθε γραμμάριο γλυκογόνου δεσμεύει και 3 γραμμάρια νερού. Πόσο θα μπορούσε να με δείξει αύριο η ζυγαριά μου, Στέφανε, μόνο από αυτή τη συνθήκη? Ακριβώς. 1,5-2 κιλά, 3 κιλά. 3 κιλά πάνω. Δεν σημαίνει ότι ξαφνικά γέμισα λίπος μέσα σε ένα βράδυ. Δηλαδή θέλει λίγο να πριτανεύει η λογική εκεί. Μετά το πρώτο σοκ ίσως της ζυγαριάς, να αρχίσω να σκέφτομαι λογικά. Παρένθεση, το ίδιο συμβαίνει αν κάνει και κάποιος μια αυστηρή δίαιτα. Δηλαδή, πες ότι. Ακριβώς το ίδιο, ναι. Νευριάζεις και κάνεις μια πάρα πολύ αυστηρή δίαιτα από τη μία μέρα στην άλλη και χάνεις 2 κιλά σε 2 μέρες. Δεν έχασες σωματικό λίπος, άδειασες το γλυκογόνο σου. Έφυγαν τα υγρά από το σώμα σου. Το οποίο με το που κάνεις ένα γεύμα θα πάρεις πίσω το 1,5 κιλό. Δεν είναι ότι χάλασες τη δίαιτα και πήρες πίσω τα κιλά, απλά έπαιξες λίγο με τα υγρά του σώματός σου. Ξεκάθαρα. Άλλοι παραγόντες, Δημήτρη, από ένα γεύμα έξω που μπορεί να επηρεάσουν τα κιλά σου. Συνήθως τα γεύματα έξω, τι έχουν για να είναι πιο νόστιμα εκεί πέρα? Αλατάκι. Το οποίο το λατρεύει και ο γιος μου το αλατάκι. Έτσι. Τρελαίνεται για αλατάκι. Μπαμπά, αλατάκι δεν θα βάλουμε, μου λέει. Μα του λέω, έχω βάλει ήδη. Λιγάκι, δεν θέλει πάρα πολύ. Αλλά σίγουρα όταν πάω να φάω σε ένα καλό εστιατόριο, ο σεφ εκεί φροντίζει το γεύμα να είναι πλούσιο και σε αλατάκι και λίγο πιο τσιμπμένο ίσως σε λιπαρά, για να είναι έβγευστο. Για να ξαναπάς. Φορές αναμνήσεις. Να λέω πότε θα ξαναπάω μωρέ εκεί. Ακριβώς. Και εγώ αν είχα μαγαζί, Δημήτρη, θα έβαζα και λίγο παραπάνω. Αλλά ποιο είναι το χαρακτηριστικό, Στέφανε, του νατρίου, του αλατιού? Είναι ότι ανεβάζει τα υγρά στο σώμα μας. Ανεβάζει τα υγρά στο σώμα. Τα οποία υγρά τι κάνουν, ζυγίζουν την επόμενη μέρα. Ακριβώς. Ανεβαίνει η συγκέντρωσή του στο αίμα, το σώμα σου αυτό πρέπει να το αραιώσει, κρατάει νερά. Γίνεται αυτό σαν καμήλα. Γίνεσαι για πόσο? 12 ώρες, 24 ώρες, 48 ώρες αναλόγως τον οργανισμό να γίνει αυτό το πράγμα. Άλλος παράγοντας, Δημήτρη, αν κάνεις ένα γεύμα έξω, μεγαλύτερη ποσότητα φαγητού περνάει από το έντερό σου και ενδεχομένως να μην έχει αποβληθεί από το έντερό σου. Οπότε, επειδή πρακτικά αυτό ζυγίζει, στη ζυγαριά σου επηρεάζει το νούμερο που λαμβάνεις. Άρα έχει να κάνει και με το περιεχόμενο του γαστροεντερικού σου σωλήνα, η ζύγηση που παίρνεις. Τώρα, μερικοί ακόμα παράγοντες έχουν να κάνουν με τις γενικότερες κατακρατήσεις που μπορεί να έχει ένα σώμα. Μπορεί να παίζει ρόλο και η μέρα του έμμηνου κύκλου σε μια γυναίκα. Λίγες μέρες, τα κορίτσια που μας ακούν αυτή τη στιγμή το γνωρίζουν αυτό, ότι λίγες μέρες πριν έρθει έτσι, η έμμηνος ρίση τους, νιώθουν πιο πρισμένες, νιώθουν πιο βαριές, είναι μια φυσιολογική διαδικασία. Λόγω ορμονικών αλλαγών ανεβαίνουν τα υγρά στο σώμα πάλι. Και τέλος, μπορεί να επηρεάζει και το στρες, είτε με έμεσο είτε με άμεσο τρόπο. Η κορτιζόλη στο αίμα μας, να ανεβάζει και αυτή τα υγρά στο σώμα μας. Ή αν είσαι πιο αγχωμένος, να φας και λίγο παραπάνω. Οπότε όλα αυτά που προαναφέραμε να επιβαρυνθούν. 1-2 βράδια κακού ύπνου. Επίσης, που χαρακτηριστικό του κακού ύπνου ότι επίσης θα ανέβουν τα επίπεδα της κορτιζόλης. Άρα, έχω έναν καλό λόγο να κάνω κατακρατήσεις, άρα να ζυγίζω περισσότερο. Είναι τόσοι πολλοί παράγοντες. Οπότε, μια κατεύθυνση θα μπορούσε να είναι κάθε πότε ζυγίζομαι. Ξέρεις ένα τι που δίνω εγώ στον κόσμο μου? Για πες. Τους λέω το εξής λοιπόν. Θες να ζυγιστείς, εντάξει, αφού επιμένεις να ζυγιστείς, μην ζυγιστείς
Δευτέρα. Γιατί συνήθως με τον τρόπο, αυτό δεν ισχύει για όλους, αλλά λέμε τώρα, συνήθως εμείς οι άνθρωποι της πόλης ειδικά, που τρέχουμε σαν παλαβή κάθε μέρα έτσι, από το μέχρι το βράδυ, σαν τα χάμστερ, χαλαρώνουμε λίγο το Σαββατοκύριακα. Οπότε, εφόσον ξέρεις ότι το Σάββατο βράδυ θα βγεις με τον κουμπάρο, την κουμπάρα και θα φάτε πάρα πολύ ωραία και μπορεί να πιείτε και ένα κρασάκι παραπάνω. Το αλκοόλ επίσης είναι κάτι που σωστά, να το θυμηθούμε. Το αλκοόλ είναι κάτι που παίζει ρόλο. Ανεβάζεται υγρά στο σώμα. Ακριβώς. Και αυτό. Αφού λοιπόν ξέρεις ότι Σάββατο βράδυ θα βγείτε, θα πάτε εκεί στο ωραίο το ρεστοράν, θα φάτε, θα πιείτε και ενδεχομένως θα ξενυχτήσετε και την Κυριακή πάλι θα είναι μια έτσι επίσης ημέρα ραστώνης. Τι σημαίνει αυτό? Λίγο πιο υποκινητική, χωρίς άσκηση, χωρίς οτιδήποτε και ίσως πάλι φάση λίγο παραπάνω. Για ποιο λόγο να ζήσεις Δευτέρα? Εκ των πραγμάτων θα σε δείξει για παραπάνω. Όχι γιατί έχεις παχύνει σε ένα Σαββατοκυριακό, αλλά γιατί θα είσαι γεμάτος έτσι, με υγρά. Ακριβώς, εγώ θα το... Και διαταράσσεται επίσης και ο κύκλος της τουαλέτας, έτσι, γιατί αν έχω συνηθίσει να τρώω με ένα χι τρόπο, ξαφνικά φάω παραπάνω οτιδήποτε, αυτό μου διαταράσσει την κινητικότητα του εντέρου. Δηλαδή, εκ των πραγμάτων θα έχω ακόμα και παραπάνω εντερικό περιεχόμενο. Πάντα λοιπόν τους κατευθύνω, λέω, αν θες να ζυγιστείς, κάντο προς το τέλος της εβδομάδας σου. Δηλαδή να έχεις κάνει την άσκησή σου, να έχεις μπει στην ωραία διατροφή σου, ζυγίσου Παρασκευή. Υιοθέτησε τις Παρασκευές σαν μία μέρα μέτρησης. Είναι ένας καλός οδηγός σίγουρα. Ναι. Εγώ θα το συγκεκριμενοποιούσα. Θα έλεγα ότι αν είσαι λίγο ευαίσθητος με τις μετρήσεις και το παίρνεις λίγο πιο καλά, σίγουρα μην ζυγιστείς μετά από ένα γεύμα έξω. Ξέρεις τι να περιμένεις. Τώρα, αν θες για πειραματικούς λόγους να δεις πώς ανεβαίνεις, κάντο, εννοείται, ελεύθερα. Κάτι ανακουφιστικό, Δημήτρη. Το σώμα μας προσαρμόζεται άμεσα με δύο τρόπους. Ο ένας λέγεται Non-Exercise Activity Thermogenesis. Με άλλα λόγια, τι συμβαίνει? Επειδή λαμβάνεις περισσότερες θερμίδες, περισσότερο φαγητό, αυξάνει τις εσωτερικές του καύσεις. Προκειμένου να επιτυγχάνει αυτό που λέμε η ομοιόσταση, που είναι μια ιερή διαδικασία για το σώμα μας. Δεν αρέσουν οι αλλαγές στο σώμα μας και θέλει να διατηρήσει το ίδιο βάρος, το ίδιο προφίλ ακριβώς. Οπότε βοηθάει στο να μην λάβεις τόσο πολύ βάρος. Σε κάποιους αυτός ο μηχανισμός είναι πάρα πολύ ευαίσθητος, οπότε είναι αυτοί που λέμε ότι ό,τι και να τρώω δεν παχαίνω. Σε κάποιους είναι πάρα πολύ βραδικίνητος και σχεδόν δεν λειτουργεί καθόλου. Όχι μόνο παίρνουν αυτά που να πάρουν, ίσως παίρνουν και παραπάνω. Και κάτι ακόμα, η τροφογενής θερμογένεση, δηλαδή αν φας περισσότερο φαγητό θα παράξεις περισσότερη θερμότητα, οπότε βοηθάει στην ομοιόσταση. Και τέλος, την απορρόφηση του φαγητού από το έντερό σου. Αν έχεις πολύ μεγάλο όγκο, μέρος του φαγητού αυτού δεν θα απορροφηθεί. Είναι κάποιοι μηχανισμοί του σώματος να σε προστατεύσει. Έτσι. Πάντα μιλάμε για ένα γεύμα που συμβαίνει έτσι, Δημήτρη, διότι αν είναι 15 γεύματα σερί, καταλαβαίνεις ότι όλα αυτά. Εάν τώρα που είναι χειμώνας κλειστεί σε ένα σαλέ, ας πούμε, 4-5 συνεχόμενες μέρες και τρέφεσαι με αυτόν τον τρόπο, εκ των πραγμάτων, ναι. Αλλά είναι οκ. Αν περνάς καλά, θα πρέπει πάλι σαν ενήλικας να πεις ότι πέρασα πάρα πολύ ωραία και αναλαμβάνω το τίμημα, έχω πάρει και 2-3 κιλά. Είναι οκ. Ακριβώς. Δηλαδή είναι σημαντικό πάλι να μην ξεχνάμε να ζούμε. Δηλαδή θα τύχει και το Σαββατοκύριακο που η παρέα που θέλει ένα μέτρο, το κάθε τι. Οι διακοπές σου, τα ταξίδια σου, μέρος εμπειρίας. Έτσι κι αλλιώς οι στόχοι που. Αυτός είναι και ένας λόγος που οι στόχοι που θέτουμε πρέπει να είναι μακροπρόθεσμοι. Γιατί δεν είμαι χάμστερ, δεν θα μπω ξαφνικά μέσα σε μια γυάλα και θα ζήσω για τους επόμενους 2-3 μήνες όπου τα πάντα θα ελέγχονται, η φυσική μου δραστηριότητα, ο ύπνος μέσα στη γυάλα, ακόμα και η σύντησή μου, θα έρχεται ο ερευνητής να μου πετάει το μαρουλάκι που θα φάω. Επειδή λοιπόν δεν είμαστε χάμστερ, δεν ζούμε σε γυάλες, θα πρέπει οι στόχοι να είναι ρεαλιστικοί και ένα κομμάτι του ρεαλισμού στους στόχους είναι και ότι στοχεύω σε βάθος χρόνου, έτσι ώστε να απολαμβάνω τη ζωή και ταυτόχρονα να επιτυχαίνω και αποτελέσματα. Τι ωραία πάσα μας δίνεις, Δημήτρη, για να κλείσουμε και αυτό το podcast, δίνοντας και 2-3 πρακτικές συμβουλές, καθώς είπαμε τι συμβαίνει όταν κάνεις ένα γεύμα εκτός προγράμματος ή τρως λίγο παραπάνω ποσότητα φαγητού. Οπότε δες το λίγο πιο μακροπρόθεσμα. Έτσι. Δεν παίζει ρόλο το ένα γεύμα, παίζει ρόλο τι θα κάνεις τις περισσότερες ημέρες, στα περισσότερα γεύματά σου, όχι τι θα συμβεί σε ένα μεμονωμένο γεύμα. Και τώρα πρακτικά, Δημήτρη, αν μια μέρα φας παραπάνω, την άλλη μέρα είναι μια καλή ιδέα τι να κάνεις, να φας λιγότερο. Τόσο απλά. Οπότε με κάποιες έξυπνες κινήσεις, εγώ θα πω ότι επειδή και το σώμα σου
έχει μηχανισμούς αποζημίωσης, όπως λέμε, compensation mechanism, θα σου μειώσει την πείνα. Μπορεί να το έχει παρατηρήσει και εσύ, αν κάνεις λίγο άστατο, πας ένα μεξικάνικο έτσι και την κάρεις, την άλλη μέρα δεν έχεις τόσο μεγάλη ανάγκη για πολύ πολύ φαγητό. Σου ρίχνει την πείνα το σώμα σου. Και κάτι που είναι στο δικό σου το κομμάτι της άσκησης, τι μπορεί να κάνει κανείς αν έχει φάει αρκετά την επόμενη μέρα? Να ασκηθεί, να κάνει λίγο περπάτημα, να κάνει κάτι ευχάριστο, να κάνει λίγο παραπάνω αερόβιο, ίσως για ποιο λόγο. Θα τον βοηθήσει να κάψει λίγες θερμίδες παραπάνω. Γενικότερα η άσκηση θα τον βοηθήσει πάρα πολύ στην κινητικότητα του εντέρου του, άρα να βελτιώσει και αυτή την παράμετρο. Αποσυμπιεστεί, θα νιώσει καλύτερα. Αναλόγως στο επίπεδο τώρα του καθενός, είναι περπάτημα, είναι τρέξιμο, είναι γυμναστήριο, είναι CrossFit, δηλαδή ο καθένας. Ό,τι κάνει ο καθένας. Χρειάζεται. Η άσκηση θα τον βοηθήσει σε διάφορα επίπεδα. Νομίζω λύθηκαν πολλές απορίες επί του θέματος, Δημήτρη. Να πω και κάτι που θυμήθηκα. Και επίσης δεν χρειάζεται να νιώθω ότι κάνετε παρασπονδία. Κάτι που το λένε συνέχεια, δεν είναι? Ναι. Δεν υπάρχει. Δηλαδή η λέξη παρασπονδία παραπέμπει σε κάτι άσχημο. Έκανα μια ζαβουλιά εγώ τώρα. Ενοχικό, ναι, όχι. Είναι η ζωή. Πέρασε όμορφα. Και μέρος της διαδικασίας. Είναι μέρος της ζωής. Ναι, κάνω διατροφή, κάνω άσκηση, είναι ότι θα έρθει η μέρα που δεν θα γυμναστώ, που θα βγω έξω από τους κανόνες και δεν είναι παρασπονδία, είναι η ζωή. Ακριβώς, όπως σε όλους τους τομείς. Έτσι. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας για ένα ακόμα επεισόδιο. Δημήτρη, ραντεβού στο επόμενο. Και τι να κάνει το κοινό μας στις πλατφόρμες? Θα μπει στο κανάλι μας, θα δει τα βίντεό μας, θα κατεβάσει τα podcast. Like που λέμε. Like παντού. Subscribe, θα το στείλει σε φίλους. Να μας βαθμολογήσει με 5 στο μπαλκόνι. Και θα μας ό,τι μπορείτε να κάνετε, βρε παιδιά. Και αν έχετε κάποια ιδέα για κάποιο επόμενο θέμα, με πολύ μεγάλη χαρά θα το διαβάσουμε και θα ασχοληθούμε με αυτό. Γεια χαρά. Να είστε καλά, γεια.